Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Cat House. Είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια. Αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου έχω 9 γάτες και μία αποικία 30 γατιών στον κήπο. Είμαι εδώ για να σας δίνω συμβουλές έτσι ώστε να κάνετε τη ζωή σας με τις γατούλες σας λίγο πιο εύκολη. Καινούργια βίντεο ανεβαίνουν κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα και σήμερα έχω ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές φορές στα σχόλια και έκρινα ότι πρέπει να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο γι' αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και μπορεί να σώσει τη ζωή της γάτας σας. Θα μιλήσουμε λοιπόν για την περίπτωση εκείνη που η γατούλα σας κάνει την ανάγκη της εκτός αμολεκάνης. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί ο τελευταίος λόγος είναι ίσως αυτός που παραμελούμε περισσότερο. Πριν ξεκινήσουμε όμως να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, καθώς πάρα πολλοί από εσάς που βλέπετε τα βίντεο μας δεν το έχετε κάνει. Πάμε μαζί να μεγαλώσουμε αυτή την ωραία οικογένεια που έχουμε δημιουργήσει. Ξαφνικά λοιπόν και εκεί που πήγαιναν όλα καλά, η γάτα σας κάνει τσίσα ή κακά εκτός της αμμοδόχου και εσείς παθαίνετε σοκ. Σας καταλαβαίνω, είναι ένα από τα πιο αγχωτικά πράγματα για έναν κηδεμόνα. Κάποιες φορές νομίζουμε ότι η γατούλα μας κάνει κόγξες, αλλά σχεδόν πάντα υπάρχει σοβαρός λόγος πίσω από αυτή την ενέργεια. Και το πιο σημαντικό, δεν το κάνει επίτηδες. Όπως ξέρουμε οι περισσότεροι που έχουμε γατούλες, οι γάτες είναι πάρα πολύ προσεκτικές και επιλεκτικές στο που θα κάνουν την ανάγκη τους. Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Στην φύση, οι γάτες δεν θέλουν να γίνουν αντιληπτές από άλλους θηρευτές και γι' αυτό το λόγο σκάβουν και θάβουν τις ακαθαρσίες τους. Τα μωρά γατάκια δεν χρειάζονται καν ιδιαίτερη εκπαίδευση για να αρχίσουν να χρησιμοποιούν την άμμο. Και αυτό γιατί αυτή η ενέργεια είναι απλούστατα γραμμένη στο DNA τους. Τι σημαίνει λοιπόν όταν επιλέγουν να κάνουν την ανάγκη τους οπουδήποτε αλλού? Οι λόγοι μπορεί να είναι πολλοί, από προβλήματα υγείας μέχρι αλλαγές στο περιβάλλον και ψυχολογικούς παράγοντες. Πάμε να τους αναλύσουμε έναν έτσι ώστε να καταλάβουμε τη γάτα μας και να μπορούμε να βοηθήσουμε. Πριν αρχίσουμε να ψάχνουμε συμπεριφορικά αίτια, πρέπει να θυμόμαστε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν μια γάτα αρχίζει να κάνει την ανάγκη της εκτός αμολεκάνης, το πιο πιθανό είναι ότι πονάει ή νιώθει δυσφορία. Γι' αυτό το πρώτο πράγμα που κάνουμε πάντα είναι να πάμε τη γάτα μας στον κτηνίατρο. Δεν καθυστερούμε, δεν περιμένουμε τι θα γίνει αύριο, γιατί ειδικά στα ούρα το πρόβλημα μπορεί να γίνει επικίνδυνο μέσα σε λίγες ώρες. Πάμε τώρα να εξετάσουμε κάποιους ιατρικούς λόγους. Ένας από τους πιο συχνούς λόγους είναι η ουρολίμωξη. Η γάτα νιώθει πόνο, κάψιμο ή δυσφορία όταν ουρεί, οπότε συνδέει την αμολεκάνη με αυτή την αίσθηση. Έτσι προσπαθεί να ουρήσει αλλού, π.χ. σε μία μαλακή κουβέρτα ή σε ένα χαλί, ελπίζοντας ότι εκεί δεν θα πονέσει. Στην περίπτωση της ουρολίμωξης μπορεί να παρατηρήσετε και αίμα στα ούρα. Πάμε τώρα στην δεύτερη περίπτωση που είναι οι πέτρες ή οι κρίσταλοι. Αυτός ο κίνδυνος υπάρχει κυρίως στους αρσενικούς γάτους. Οι κρίσταλοι αυτοί είναι πολύ πιθανό να φράξουν την ουρίθρα. Αυτό προκαλεί έντονο πόνο και σε πάρα πολλές περιπτώσεις μπορεί να οδηγήσει σε επικίνδυνη κατακράτηση ούρων. Αν ο γάτος προσπαθεί να ουρήσει και βγάζει μόνο μερικές σταγόνες ή φωνάζει, τότε πρόκειται για μια επίγουσα κατάσταση. Πρέπει να πάει άμεσα στον κτηνίατρο. Αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ είναι ότι οι γάτοι που είναι στηρωμένοι και τρώνε κατά κύριο λόγο ξηρά τροφή είναι πιο πιθανό να αποκτήσουν κρυστάλλους στην ουροδόχο κίστη. Γι' αυτό σας έχω ξαναπεί, προσέξτε πάρα πολύ τη διατροφή των γατιών σας. Έχω κάνει μια ολόκληρη playlist για όποιον θέλει να δει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τα γατιά μας να τρώνε σωστά, έτσι ώστε να μην έχουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Οι κρίσταλοι συνήθως δημιουργούνται όταν το φαγητό των γατιών δεν έχει πάρα πολύ υγρασία. Έτσι έχω καταλάβει τουλάχιστον εγώ εμπειρικά. Πάμε τώρα σε νευρολογικά ή μυϊκά προβλήματα. Σε πιο σπάνιες περιπτώσεις προβλήματα στο νευρικό σύστημα ή στους μύες που ελέγχουν την ουροδόχο κίστη ή το έντερο μπορεί να οδηγήσουν σε ατυχήματα εκτός αμολεκάνης. Η γάτα δεν το κάνει επίτηδες, απλώς δεν μπορεί να ελέγξει το σώμα της. Πάμε τώρα σε προβλήματα με το πεπτικό σύστημα. Αν το πρόβλημα είναι με τα κακά, ίσως υπάρχει διάρρεια, δυσκυλιότητα ή κάποια δυσανεξία σε κάποια τροφή. Μία γάτα που έχει διάρρεια πολλές φορές δεν προλαβαίνει να φτάσει στην αμολεκάνη, οπότε τα κάνει όπου βρίσκεται εκείνη τη στιγμή. Έτσι, το πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν δούμε ότι υπάρχει κάποια περίεργη συμπεριφορά γύρω από την αμολεκάνη είναι να πάμε τη γάτα μας στον κτηνίατρο. Τις περισσότερες φορές το θέμα είναι σωματικό και όχι ψυχολογικό. Όσοι είστε σε αυτό το κανάλι καιρό θα θυμάστε πάρα πολύ καλά ότι είχαμε πάθει το ίδιο πράγμα με το Twinkie, το οποίο τελικά έπρεπε να κάνει χειρουργείο έτσι ώστε να αφαιρεθούν οι πέτρες που είχε στην ουροδόχο κίστη. Καλύτερα λοιπόν να προλάβουμε το πρόβλημα παρά να φτάσουμε στο σημείο να χρειαστεί το γατάκι χειρουργείο με όποια ταλαιπωρία και όποιον κίνδυνο συνεπάγεται αυτό. Πάμε τώρα να δούμε τους συμπεριφορικούς και περιβαλλοντικούς παράγοντες. Αν ο κτηνίατρος αποκλείσει οποιοδήποτε ιατρικό πρόβλημα, τότε αρχίζουμε να εξετάζουμε την ψυχολογία της γάτας και το περιβάλλον της. Έχω ξαναπεί ότι οι γάτες είναι πάρα πολύ ευαίσθητες στις αλλαγές. Μία μετακόμιση, μία ανακαίνιση ή ακόμα και ένα νέο έπιπλο μπορεί να τις προκαλέσει άγχος. Η γάτα μπορεί να σημαδέψει με ούρα ή να αποφεύγει την αμολεκάνη επειδή έχει χάσει την αίσθηση της κυριαρχίας του χώρου.
Η εμφάνιση ενός νέου ζώου στο σπίτι, είτε σκύλου είτε άλλης γάτας, μπορεί να προκαλέσει έντονο στρες. Η γάτα νιώθει απειλή, χάνει τον έλεγχο της περιοχής της και προσπαθεί να δηλώσει την παρουσία της μαρκάροντας με ούρα το σπίτι. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με έναν νέο άνθρωπο μες στο σπίτι, ο οποίος δεν έχει δεθεί ακόμα με τη γάτα. Και φυσικά μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές το πρόβλημα είναι η ίδια η αμολεκάνη. Αν βρίσκεται σε θορυβώδες σημείο, δίπλα στο πλυντήριο για παράδειγμα, ή σε σημείο που περνάει πολλής κόσμος, η γάτα νιώθει ανασφάλεια. Επίσης, αν η άμμος μυρίζει, η γάτα μπορεί να επιλέξει να τα κάνει αλλού. Οι γάτες θέλουν καθαριότητα και ησυχία και φυσικά δεν ξεχνάμε το βασικό κανόνα. Μία αμολεκάνη ανά γάτα συν ακόμα μία. Άρα, αν έχουμε 2 γάτες, πρέπει να έχουμε 3 αμολεκάνες και ούτω καθεξής. Το άρωμα και το είδος της άμμου παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Αν αλλάξετε το είδος της άμμου ή καθαρίσετε με κάποιο καθαριστικό, μπορεί να μην της αρέσει η μυρωδιά ή η υφή. Οι γάτες είναι πολύ επιλεκτικές με αυτό. Δοκιμάστε να επιστρέψετε στην προηγούμενη άμμο ή σε μία άμμο άοσμη και λεπτόκοκκι. Μην ξεχνάτε ότι έχω κάνει ξεχωριστό βίντεο για τις άμμους και τις αμμοδόχους, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και πιστεύω ότι πρέπει να το δείτε, έτσι ώστε να ξέρετε τι άμμο και τι αμολεκάνη θα πρέπει να προμηθευτείτε για τη γάτα σας. Τέλος, αξίζει να αναφέρουμε και την ανασφάλεια και το στρες. Κάποιες φορές η γάτα εκφράζει έτσι τη μοναξιά της και το άγχος της. Αν λείπετε πολλές ώρες ή κάτι έχετε αλλάξει στο πρόγραμμά σας, μπορεί να νιώθει εγκατάλειψη. Σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται περισσότερο παιχνίδι, περισσότερη επαφή και σταθερή ρουτίνα. Για να ανακεφαλαιώσουμε λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε όταν δούμε ότι η γάτα μας κάνει την ανάγκη της εκτός αμολεκάνης. Πρώτα, επισκεπτόμαστε τον κτηνίατρο. Δεύτερον, καθαρίζουμε σχολαστικά το σημείο με ειδικό ενζυμικό προϊόν και όχι με χλωρίνη. Η χλωρίνη διεγείρει τη γάτα περισσότερο στο να ξαναεπισκεφτεί την περιοχή. Τρίτον, ελέγχουμε την αμολεκάνη, τοποθεσία, καθαριότητα, αριθμός, τύπος άμμου. Τέταρτον, μειώνουμε το στρες, σταθερό πρόγραμμα, ήσυχο περιβάλλον, περισσότερο παιχνίδι. Και πέμπτον, φυσικά, αν επιμένει, ζητάμε βοήθεια από κάποιον συμπεριφοριστή γατιών. Όταν η γάτα μας κάνει την ανάγκη της εκτός αμολεκάνης, μας στέλνει σήμα κινδύνου. Μπορεί να αγχώνεται, να πονάει και να ζητάει βοήθεια. Αν την ακούσουμε με αγάπη και υπομονή, μπορεί να λύσουμε το πρόβλημα γρήγορα και να επαναφέρουμε την ηρεμία στο σπίτι. Γιατί κάθε συμπεριφορά της γάτας, όσο περίεργη και να φαίνεται, κρύβει πάντα έναν λόγο πίσω της. Αν αυτό το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και φυσικά ένα hype. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε να βγάζω καινούργια βίντεο για εσάς κάθε Κυριακή. Φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με κάποιον που μπορεί να αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα με τη γατούλα του. Μέχρι την επόμενη Κυριακή να προσέχετε για τα σημάδια που σας δείχνει η γάτα σας και να της δείχνετε αγάπη κάθε μέρα. Bye!